Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Σε αυτό το μάθημα θα μιλήσουμε για το θεωρητικό κομμάτι των διόδων. Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε δείξει το πρακτικό κομμάτι, πώς δουλεύουν στην πράξη και επέλεξα αυτόν τον τρόπο γιατί πιστεύω ότι αν ξεκινάγαμε και μιλάγαμε και λέγαμε τη θεωρία για τις διόδους χωρίς να έχουμε δει πώς δουλεύει αυτό το εξάρτημα στην πράξη, θα ήταν λίγο πιο δύσκολη η κατανόηση. Ωραία. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, στο προηγούμενο μάθημα είχα πει ότι κάποια πραγματάκια δεν θα τα πούμε τώρα, αλλά θα τα πούμε στο θεωρητικό μάθημα, δηλαδή το σημερινό. Ποια ήταν αυτά? Πρώτον, στην ανάστροφη πόλωση, όπως είναι εδώ, που έχω εφαρμόσει θετική τάση στην κάθοδο και αρνητική στην άνοδο, βλέπουμε ότι το ρεύμα είναι 0 αμπέρ. Αυτό στην πραγματικότητα δεν ισχύει. Υπάρχει μάλλον ένα πολύ μικρό ρεύμα διαρροής της τάξεως των νανοαμπέρ πικοαμπέρ. Φανταστείτε σαν μια ανεπίστρεφη βαλβίδα στο νερό, που ναι μεν δεν αφήνει το νερό να περάσει από την αντίθετη, αλλά μια μικρή υγρασία ίσως αφήνει να περάσει. Έτσι. Το δεύτερο είναι ότι στην ανάστροφη πολικότητα, σε κάποια τάση, η δίωδος καταραίει. Δηλαδή, αν εφαρμόσω εδώ 10 βολτ, ok, αντιστέκεται, δεν περνάει ρεύμα. Αν εφαρμόσω αρκετά βολτ, το πόσο εξαρτάται από τη δίωδο, τότε η δίωδος θα καταστραφεί και θα αρχίσει να άγει ρεύμα. Πόσο? Όσο επιτρέπει η αντίσταση. Θα είναι δηλαδή σαν βραχικύκλωμα. Καλύτερα για μένα πρακτικά θα έλεγα ότι πλέον σταματάει να συμπεριφέρεται ως δίωδος και ναι μεν βραχικυκλώνει και περνάει, αλλά δεν ξέρουμε. Μπορεί και να καεί τελείως, έτσι, και να μην είναι ανοιχτό κύκλωμα. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι δεν έχουν όλες οι διόδοι την ίδια πτώση τάσης. Δηλαδή αυτή εδώ έχει 10 μείον 9,23 περίπου 0,73. Συγγνώμη, 0,77, έτσι. Αυτή είναι μία δίωδος ηριτίου. Οι διόδοι γερμανίου, άλλο υλικό δηλαδή, έχουν μικρότερη πτώση τάσης, γύρω στα 0,3. Ωραία. Αυτά ήθελα να πω για αρχή. Τώρα, πάμε να δούμε πώς είναι η δίωδος σε φωτογραφία, μία από τις διόδους που υπάρχουν. Βλέπουμε ότι στην κάθοδο έχει μια λευκή γραμμή και στην άνοδο είναι μαύρο. Οπότε μπορούμε να ξεχωρίσουμε τη ροή του ρεύματος. Επίσης, βλέπουμε πώς είναι το σχηματικό, καλά το έχουμε δει και στο πρακτικό μέρος, έτσι, στο online εργαλείο. Από εδώ, από τη μεριά που το τρίγωνο είναι η άνοδος και από τη πλευρά που είναι η γραμμή η κάθοδος. Ωραία. Τώρα, πάμε να δούμε τα δύο μοντέλα διόδων που υπάρχουν. Υπάρχει η ιδανική δίωδος, που δεν θα τη δεις ποτέ στη ζωή σου, να υπάρχει σαν εξάρτημα, και η πραγματική. Ωραία. Ποια θα μπορούσε να ήταν η ιδανική? Σε αυτό το κύκλωμα, έτσι, το ιδανικό θα ήταν να υπήρχε διαμαγείας ένας διακόπτης που στη θετική ημιπερίοδο, όταν το ρεύμα είναι προς αυτή την κατεύθυνση, να είναι κλειστός και προς την αντίθετη να είναι ανοιχτός. Γιατί θα ήταν το ιδανικό? Γιατί πρώτον, η πτώση τάσης θα ήταν 0 όταν ήταν κλειστό. Ωραία. Στην ανάστροφη πολικότητα, αφού είναι σαν διακόπτης ανοιχτός, δεν θα υπήρχε καθόλου ρεύμα. Έτσι. Και δεν θα υπήρχε κάποια τάση κατάρρευσης. Έτσι, όσα βολτ και να βάλεις, δεν θα κατέρεε. Βέβαια, εντάξει, και ένας διακόπτης στην πραγματικότητα μπορεί να κάνει άρκα, αλλά εντάξει, το προσπερνάμε. Πάμε να δούμε τώρα το σχεδιάγραμμα, τη γραφική παράσταση. Τι μας λέει εδώ? Ότι μπορώ να έχω, όταν έχω πτώση τάσης 0, περνάει όσο ρεύμα μπορεί να περάσει, έτσι, ανάλογα με το τι αντίσταση έχω. Έτσι, όταν είναι κλειστός ο διακόπτης, περνάει όσο ρεύμα μπορεί να περάσει, έτσι, και όταν η τάση είναι αρνητική, δηλαδή ανάστροφα απολωμένη, είναι σαν ανοιχτός διακόπτης
και το ρεύμα είναι 0. Ωραία. Και δεν καταραίει ποτέ. Όσο τάση και να βάλω ανάστροφα, δεν υπάρχει ρεύμα προς την αντίθετη κατεύθυνση. Το βέλος πάει μέχρι το μείον άπειρο. Όμως, στην πραγματική δίωδο βλέπουμε ότι όταν είναι ορθά απολωμένη, δεν ξεκινάει να άγει κατευθείαν, αλλά μετά από κάποια τάση, την τάση κατοφλίου όπως λέμε, αρχίζει και αυξάνεται το ρεύμα πάρα πολύ. Επίσης, στην ανάστροφη πολικότητα βλέπουμε ότι δεν είναι τελείως 0, δεν εφάπτεται η γραμμή με τον οριζόντιο άξονα, αλλά υπάρχει ένα μικρό ρεύμα διαρροής και επίσης δεν εκτείνεται στο μείον άπειρο, αλλά βλέπουμε ότι στα μείον 50 βολτ καταραίει και άγει ένα τεράστιο ρεύμα με πρόσημο αρνητικό. Ωραία. Το μείον 50 είναι ενδεικτικό, έτσι. Η κάθε δίωδος έχει το δικό της. Μπορεί να βρείτε και στα 100, μείον 100. Ωραία. Και έχω εδώ το πινακάκι. Μας λέει ότι είπαμε τάση κατοφλίου στην ιδανική 0, επειδή είναι σαν κλειστός διακόπτης άγει κατευθείαν, ενώ εδώ στην πραγματική μετά τα 0,7 αρχίζει και άγει, πολύ μεγάλο ρεύμα, αλλιώς έχει πάρα πολύ μικρό. Ωραία. Αντίσταση ορθής πόλωσης 0 ohm, σαν κλειστός διακόπτης, εδώ υπάρχει μια μικρή αντίσταση. Ρεύμα διαρροής ανάστροφο 0 στην ιδανική, στην πραγματική πολύ μικρό. Τάση κατάρρευσης άπειρη. Αν ξεπεράσει στην πραγματική, αν ξεπεράσει το όριο, τα 50 βόλτα ας πούμε εδώ, μείον 50, καταραίει. Ωραία. Απλά πραγματάκια. Τώρα, από εδώ και πέρα θα πούμε και λίγο, θα μπούμε λίγο στο μαθηματικό κομμάτι. Εντάξει, δεν πιστεύω να σας χρειαστεί στους περισσότερους. Απλά δεν είναι κακό να το ξέρεις. Δεν είναι και κάτι εντελώς εξωπραγματικό που δεν μπορεί να το καταλάβει κάποιος. Ας το εξηγήσουμε, απλά να το έχετε στο μυαλό σας. Λοιπόν, τι είναι το ιότα, το ρεύμα που περνάει από τη δίωδο. ΙS είναι το ανάστροφο ρεύμα, που είναι πάρα πολύ μικρό, της τάξης 2 στη μείον 12 περίπου. Έτσι, ρέει όταν η δίωδος είναι πολλωμένη ανάστροφα. Το VD είναι η τάση που έχει η δίωδος, που εφαρμόζεται στα άκρα της. Το E είναι μια μαθηματική σταθερά, οι περισσότεροι το ξέρετε, που μας δείχνει ότι αυξάνεται εκθετικά και όχι γραμμικά το ρεύμα, με βάση την τάση πόλωσης. Το βλέπουμε και εδώ, εκθετική. Το νι είναι ένα συντελεστή ιδανικότητα, σαν τον κατασκευαστή παίρνει τιμές από 1 έως 2. Εμείς θα θεωρήσουμε παρακάτω ότι είναι 1, οπότε θα φύγει. Και το VTAF είναι η θερμική τάση, εδώ έχει ενδιαφέρον, θα το δούμε και πιο κάτω, που μας δείχνει ότι η θερμοκρασία επηρεάζει την λειτουργία. Αυτό είναι περίπου 20 mA, έτσι, στη θερμοκρασία δωματίου. Οπότε, έχουμε αυτόν εδώ τον τύπο. Ένας πολύ μικρός αριθμός, το VS, είπαμε είναι το ανάστροφο ρεύμα. Και εδώ, συνήθως, όταν έχουμε ορθή πόλωση, είναι τεράστιο. Οπότε, αυτό τον τεράστιο αριθμό τον κοντρολάρει ο μικρός αριθμός. Πάμε να δούμε λίγο με αριθμούς. Ας πούμε ότι ότι η τάση στη δίωδο είναι 0,7. Ωραία. Λοιπόν, νη είπαμε ας πάει το 1, δηλαδή το ανάστροφο ρεύμα που ρέει κατά την ανάστροφη πολικότητα είναι πολύ μικρό και Β, ταφ, 26 mA, είπαμε σε θερμοκρασία περίπου δωματίου είναι αυτή. Ωραία. Αν βάλουμε τιμές, εδώ είναι ο εκθέτης του E, κάνουμε τις πράξεις είναι 26,92. Αν υπολογίσουμε αυτόν τον αριθμό μας βγαίνει πάρα πολύ μεγάλος, αυτό που σας έλεγα. Καλά, μείον 1 που έχει στην παρένθεση, εντάξει, δεν του κάνει και κάτι. Η ΙS που είναι κάτι πολύ μικρό και μας βγαίνει 490 μικραμπέρ. Ωραία. Τώρα, αν η τάση στα άκρα της διόδου είναι 0, δηλαδή στην ουσία δεν έχουμε βάλει μια πηγή, μια μπαταρία ας πούμε, ή μια πηγή ρεύματος,
Τι γίνεται? Το E γίνεται E στη μηδενική, που E στη μηδενική κάνει 1, 1 μείον 1 0, δηλαδή αυτό που είδαμε, κλειστό, έτσι, δεν έχω πηγή τάσης, δεν έχω βάλει τίποτα, δεν υπάρχει ρεύμα. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με VD μικρότερο του 0, δηλαδή αρνητικό. Ας βάλουμε μια τιμή μείον 1. Τι σημαίνει αυτό? Ανάστροφη πολικότητα. Ωραία. Δηλαδή, εντάξει, εδώ έχω 10, φανταστείτε να ήταν 1 βόλτ εδώ, είναι ανάστροφη, την τάση τη μετράμε από εδώ προς εδώ, έτσι. Είναι μείον 1. Οπότε, αν κάνω το VD μείον 1 δια, τον είπαμε είναι 1, δια VTAF που είναι 0,026 βολτ, θα μας βγει περίπου στα 38,4, δηλαδή ή στην μείον 38,4, αφού είπαμε το διαιρούμε έναν αρνητικό με ένα θετικό αριθμό. Από ιδιότητα δυνάμεων, το E στην μείον 38,4 μας κάνει στην ουσία 1 δια E στην 38,4. Είναι ένας πάρα πολύ μικρός αριθμός, έτσι, σχεδόν 0. Οπότε, στον τύπο, ας υποθέσουμε ότι είναι 0, είναι πάρα πολύ μικρός αριθμός, 0 μείον 1 μείον 1, που στην ουσία πολλαπλασιάζει το μείον 1 με το ΙS. Του αλλάζει κατεύθυνση. Δηλαδή μας λέει ότι το ΙS, συγγνώμη, ότι το Ι είναι ίσο με το ΙS. Δηλαδή τι μας λέει? Ότι είναι το ρεύμα κορεσμού που είπαμε πιο πριν. Ότι άγια ανάστροφα ένα πάρα πολύ μικρό ρευματάκι, το ΙS. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα με τη θερμότητα? Στη θερμότητα θα δούμε το εξής. Πάω πάνω στη γραφική παράσταση. Αν μια δίωδος θερμανθεί, τότε αυτή η γραμμή εδώ θα έρθει πιο αριστερά, θα έρθει κάπου εδώ. Δηλαδή θα άγει σε μικρότερη τάση κατοφλίου. Τώρα, αυτό πούμε και αυτό, επειδή κάποιοι που τα έχουν καλά με τα μαθηματικά θα πούνε ότι το VTAF είναι στον παρονομαστή του εκθέτη, μικραίνει τον εκθέτη όσο μεγαλώνει η θερμότητα. Γιατί να μεγαλώνει το ρεύμα με μεγαλύτερο VTAF, δηλαδή με θερμότητα? Γιατί το VTAF μέσα κρύβει τη θερμότητα. Εφόσον εδώ δείχνει ο τύπος ότι όσο αυξάνεται το VTAF, μικραίνει ο εκθέτης, άρα μικραίνει όλο αυτό. Γιατί στην ουσία μέσα στο VS κρύβεται και εδώ το TAF. Βλέπετε εδώ το νι επί VTAF, το VTAF είναι στην ουσία K επί TAF και το K είναι μια σταθερά, η σταθερά του Boltzmann, αν θυμάμαι καλά, δεν μας ενδιαφέρει. Οπότε αυξάνει πάρα πολύ το ΙS. Ναι, μεν μικραίνει αυτό, αλλά αυτό αυξάνει πάρα πολύ. Εντάξει, αυτά μία που τα ακούσατε, μία που τα ξεχάσατε, απλά έτσι για να τα πούμε. Λοιπόν, τώρα, δεν μπολώνουμε ποτέ μια δίωδο μόνη της. Δηλαδή, ποτέ δεν κάνουμε αυτό. Γιατί, αν η πηγή δώσει 5 βολτ και όλη η πτώση τάσης πάει στην πηγή και κάνουμε τις πράξεις και βάλουμε το 5 στον αριθμητή του εκθέτη, το ρεύμα θα βγει 3 εκατομμύρια αμπέρ. Έτσι, θα καεί η δίωδος ή η πηγή, θα γίνει η καταστροφή με λίγα λόγια, οπότε δεν θα ξέρουμε τις επιπτώσεις, είναι ανεξέλεγκτο. Οπότε πάντα βάζουμε μία αντίσταση για να περιορίζει το ρεύμα. Ωραία. Ας ανάψω εδώ το κύκλωμα. Βλέπουμε ότι αυτή η αντίσταση περιορίζει το ρεύμα που περνάει από τη δίωδο. Δηλαδή, η εξίσωση της διόδου δεν δρά μόνη της. Εδώ υπάρχει και ο νόμος του Ωμ. Πρέπει και η εξίσωση της διόδου αλλά και ο νόμος του Ωμ να συμφωνούν. Ωραία. Και ο νόμος της διόδου αλλά και ο νόμος του Ωμ. Τι μας λέει εδώ? Ότι το ρεύμα, αυτό που σας έλεγα, είναι η τάση της πηγής μείον η τάση της πηγής μείον η τάση της διόδου, δηλαδή με λίγα λόγια η τάση της αντίστασης δια την αντίσταση. Ωραία.
Τι είπαμε? Πρέπει να συμφωνούν. Εδώ με μπλε έχουμε στην ουσία την ευθεία φόρτου. Κάποια στοιχεία δεν είναι γραμμικά, όπως είναι η δίωδος. Τότε η ευθεία φόρτου αντιπροσωπεύει στην ουσία τους περιορισμούς που επιβάλλει όλο το υπόλοιπο κύκλωμα, πηγή, τροφοδοσίας, αντιστάσεις πάνω στο εξάρτημα. Ωραία. Στην ουσία η ευθεία φόρτου είναι ο νόμος του Ωμ, έτσι, είναι V in JR συν VD. V in είναι ίσο με JIPR που είναι αυτή η τάση συν VD από νόμο του Κίρκοφ, και αν το λύσουμε ως προς το ρεύμα παίρνουμε μια εξίσωση της μορφής αχ συν β. Έτσι, το χ ποιο είναι το VD, ο οριζόντιος άξονας, το Ι είναι το ψ που λέμε, στο ψ στον αχ συν β, ο κάθετος άξονας, και το μείον 1 προς R είναι η κλίση, έτσι, που είναι αρνητική, γι' αυτό έχει και μείον. Ωραία. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Θέλουμε δύο σημεία, αφού η ευθεία φόρτου είναι γραμμική. Άμα βρούμε δύο σημεία, τότε μπορούμε να τη σχεδιάσουμε. Και ποια είναι αυτά τα σημεία? Το ένα σημείο είναι όταν άγει το μέγιστο ρεύμα, και το άλλο είναι όταν άγει το λιγότερο ρεύμα. Ωραία. Οπότε, όταν άγει το μέγιστο ρεύμα, έτσι, και θεωρούμε ότι είναι 0 η πτώση τάσης, πράγμα το οποίο δεν μπορεί να συμβεί, αλλά εμείς θέλουμε δύο σημεία για να υπολογίσουμε, και αυτά είναι τα πιο εύκολα, όταν άγει τελείως και όταν δεν άγει. Ωραία. Θα τα υπολογίσουμε ίσα για να σχεδιάσουμε την ευθεία. Οπότε, όταν έχουμε 0 πτώση τάσης εδώ, όλη η τάση πάει στην αντίσταση και το ρεύμα βγαίνει από τον τύπο V πηγής δια RL, ό,τι λέει εδώ. Τώρα, στην αντίθετη περίπτωση, όταν το ρεύμα είναι 0, δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε ανοιχτό κύκλωμα, ωραία, τότε όλη η πτώση τάσης πέφτει εδώ μεταξύ πηγής και αντίστασης, γιατί είναι σαν ανοιχτό κύκλωμα. Αν εδώ ανοίξω το κύκλωμα, γιατί είπαμε δεν θα περνάει ρεύμα και η δίωδος είναι σαν ανοιχτό κύκλωμα, φανταστείτε ότι είναι εδώ η δίωδος αλλά δεν άγει, οπότε ανοιχτό, και θα πάρει όλη την πτώση τάσης της πηγής, δηλαδή 10 βολτ η πηγή, 10 βολτ πάνω στο βολτόμετρο. Γιατί αφού είναι ανοιχτό το κύκλωμα, είναι άπειρη αντίσταση, και άμα κάνουμε διαιρέτη τάσης με άπειρη αντίσταση και μία κιλόμ, θα δούμε ότι εδώ η πτώση τάσης στείνει στο 0 και εδώ πέφτει όλη η πτώση τάσης της πηγής. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εδώ λέει αυτά που είπαμε, δηλαδή όταν είναι σε βραχικύκλωμα η δίωδος VD0, το ρεύμα θα είναι μέγιστο δυνατό, το πάνω σημείο της μπλε γραμμής, και αν η δίωδος είναι ανοιχτό κύκλωμα, όλη η πτώση τάσης πέφτει πάνω στη δίωδο. Ωραία. Και εδώ που ενώνεται είναι το σημείο Q, το οποίο είναι το σημείο λειτουργίας του κυκλώματος. Δηλαδή, σε αυτό το σημείο μόνο ικανοποιείται και η εξίσωση της διόδου, αλλά και ο νόμος του Ωμ. Εδώ δεν μας ενδιαφέρει. Εδώ δείχνω ότι, το είχα πει και πιο πριν, ότι η τάση σε μια δίωδο πυρητίου, η τάση κατοφλίου είναι 0,3, είναι μικρότερη από ό,τι του πυρητίου. Άλλη μια γραφική παράσταση τα ίδια πράγματα λέει. Και εδώ βλέπουμε από κάποιες διόδους, κάποια συγκεκριμένα μοντέλα, τι τύπος διόδου είναι, το μέγιστο ρεύμα, ανάστροφη τάση, πτώση τάσης και τα σχετικά. Έτσι. Αυτά μιλάμε τώρα για τις απλές διόδους, δεν μιλάμε για τη δίωδο Zener, έτσι, γιατί είπαμε η δίωδο Zener στην ανάστροφη πολικότητα το ρεύμα περνάει. Λοιπόν, να πούμε και 2-3 πραγματάκια για τη Zener. Αυτός είναι ο συμβολισμός της. Έχει αυτό εδώ το αγγείλωμα που ξεχωρίζει από την κανονική δίωδος. Εδώ είναι η εξίσωσή της. Στην ουσία μοιάζει με την κανονική δίωδο, απλά η διαφορά είναι ότι εδώ η απλή δίωδος σε αυτή την τάση καταραίει και διαλύεται, ενώ εδώ στην τάση Zener υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ρεύμα, κρατάει σταθερή την τάση, ανάλογα και πώς είναι το υπόλοιπο κύκλωμα, δηλαδή πώς αυξάνεται η πηγή τάσης που τροφοδοτεί το κύκλωμα, θα το δούμε τώρα και στην πράξη.
και όσο και να μεγαλώνει, κρατάει σταθερή τάση. Βέβαια υπάρχει και μια τάση που άμα ανέβει πολύ καταστρέφεται, έτσι. Στην ουσία η Zener στη ζώνη κατάρρευση λειτουργεί σαν μια έξυπνη αντίσταση που προσαρμόζεται ακαριέα, έτσι. Δηλαδή, όταν ανεβάσουμε την τάση στην πηγή, τότε αρχίζει και μικραίνει την αντίστασή της για να περάσει μεγαλύτερο ρεύμα, έτσι ώστε να διατηρήσει την πτώση τάσης στα άκρα της. Να το δούμε και πρακτικά. Λοιπόν, έχω μια Zener στα 5 V, έχω μια αντίσταση. Βλέπουμε ότι είναι ανάστροφα πολλωμένη, έτσι, και δεν υπάρχει κάποιο ρεύμα. Έτσι, δεν έχει φτάσει την τάση κατάρρευσης. Αν εγώ τώρα αρχίσω να αυξάνω την τάση στο κύκλωμα, πάμε να πλησιάσουμε τα 5, έτσι, για να δούμε τι κάνει. Λοιπόν, έτσι, έχει 4,75 η πηγή, έχει και εδώ 4,75, έτσι, δεν μπορεί να πάει 5, δεν μπορεί να με 4,75 στην πηγή να πάμε 5, έτσι. 5 θα τα κρατήσει αφού ξεπεράσουμε τα 5 στην τάση, στην πηγή. Ωραία, λοιπόν, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα πολύ μικρό ρευματάκι ίσα ίσα γιατί πλησιάζουμε στην τάση κατάρρευση. Και πιο συγκεκριμένα είμαστε εδώ που πλησιάζει την τάση κατάρρευσης. Γι' αυτό εδώ βλέπουμε ότι έχει πολύ μικρό ρεύμα. Αν δούμε την προβολή στον άξονα του ρεύματος, έχει αρνητική φορά, έτσι, αλλά πάρα πολύ μικρή. Μόλις θα περάσουμε την τάση κατάρρευσης, θα δούμε τι θα γίνει. Έχουμε πάει στα 6,16. Τι κάνει η Zener? Μικραίνει την αντίστασή της, αφήνει να περάσει περισσότερο ρεύμα, 1,23 mA, έτσι ώστε άμα κάνουμε τον νόμο του Ohm εδώ, παίρνει από τα 6,16, θα πάρει τα 1,16. Μόλις αυξηθεί κι άλλο η τάση, έχουμε πάει 33,4 V, έχει αυξηθεί το ρεύμα, έχει πάει 28,4 mA, δηλαδή έχει χαλαρώσει, έχει μικρύνει κι άλλο η αντίστασή της και όλη η περισσότερη πτώση τάσης 33,4 μείον 5, δηλαδή 28,4 V έχουν πέσει πάνω στην αντίσταση. Έτσι. Και διατηρεί κοντά στα 5, 5,03. Ωραία. Για να το δούμε και εδώ, βλέπουμε ότι μόλις περνάμε την τάση κατάρρευσης στα 5 V, όπως τα βλέπει η δίωδος μείον 5 V, έτσι, αρχίζει και άγει πάρα πολύ μεγάλο ρεύμα ανάλογα πώς θα αυξήσουμε την τάση στην πηγή, έτσι, αλλά η τάση της Zener βλέπουμε ότι αυξάνει λίγο, δηλαδή άμα πάρουμε την προβολή από εδώ που είναι το μέγιστο σημείο, πέφτουμε κάπου λίγο πιο αριστερά από την τελίτσα. Εδώ στο μικρότερο σημείο που ξεκίνησε, ξεπερνάει την τάση κατάρρευσης, είναι λίγο δεξιά από την τελεία. Γι' αυτό βλέπουμε ότι είναι 5,03, πολύ μικρή αλλαγή στην πτώση τάσης της διόδου. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, η εξίσωση της διόδου Zener είναι ίδια με τις απλής διόδους στην ορθή πόλωση, όμως στην ανάστροφη πόλωση υπάρχει μια διαφορά, μπαίνει μέσα και η τάση Zener, η τάση διάσπασης και αλλάζει λίγο, αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται να δώσουμε παραπάνω βάση. Τώρα, οι διαφορές της απλή διόδου με τη δίωδο Zener συνοπτικά είναι ότι στην ανάστροφη λειτουργία μπλοκάρει το ρεύμα η απλή δίωδος μόνο του και είναι και το μικρό ρεύμα της τάξης των πικο αμπέρ περνάει, ενώ στη δίωδος Zener επιτρέπεται, έτσι ώστε για να σταθεροποιήσει την τάση, είπαμε λειτουργεί σαν μεταβλητή αντίσταση που αυτό προσαρμόζεται. Περιοχή κατάρρευσης σημαίνει καταστροφή του εξαρτήματος, εδώ όμως είναι μια κανονική λειτουργία. Και η κύρια χρήση της διόδου της απλής είναι για να κάνουμε ανόρθωση από εναλλασσόμενο σε συνεχές ρεύμα, θα τα δούμε και σε άλλα μαθήματα αυτά, ενώ η δίωδο Zener είναι να κάνουμε μια σταθεροποίηση τάσης και να πάρουμε μια τάση αναφοράς. Ωραία. Αυτά για το σημερινό μάθημα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, άμα σας αρέσει γενικά όλη η σειρά κάντε subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.